Σήμερα θα ταξιδέψουμε σε 8 από τα πιο επικίνδυνα και απόρριτα μέρη της γης. Μέρη όπου ένα λανθασμένο βήμα μπορεί να κοστίσει τη ζωή σου ή να σε κλείσει σε απόλυτη μυστικότητα. Για πάντα. 1. Βόρειο Σέντινελ, Ινδία. Σε αυτό το νησί στον Ινδικό ωκεανό, ο χρόνος φαίνεται να έχει σταματήσει. Το Βόρειο Σεντινέλ δεν μοιάζει με κανένα άλλο μέρος στη γη. Από ψηλά δείχνει ήρεμο, σχεδόν παραδεισένιο. Αλλά αυτή η εικόνα είναι μια επικίνδυνη ψευδαίσθηση. Η τοπική φυλή που κατοικεί εκεί έχει παραμείνει απομονωμένη για περίπου 60.000 χρόνια. Δεν έχουν καμία επαφή με το σύγχρονο κόσμο και την αποφεύγουν με κάθε κόστος. Οποιοσδήποτε πλησιάσει το νησί, ειδικά τις ακτές του, θεωρείται απειλή. Οι κάτοικοι επιτίθενται βία σε κάθε εισβολέα, χωρίς προειδοποίηση, χωρίς δεύτερη σκέψη. Η Ινδική κυβέρνηση έχει απαγορεύσει αυστηρά την πρόσβαση, καθιστώντας παράνομο να πλησιάσει κανείς σε απόσταση μικρότερη των 3 μιλίων. Και όμως, υπάρχουν άνθρωποι που το τόλμησαν. Κανείς από αυτούς δεν είχε τον έλεγχο της κατάληξης. Γιατί σε αυτό το νησί δεν είσαι επισκέπτης. Είσαι εισβολέας. 2. Νησί των Φιδιών, Βραζιλία. Κάπου ανοιχτά των ακτών της Βραζιλίας υπάρχει ένα νησί που οι ντόπιοι αποφεύγουν ακόμα και να κοιτάξουν. Το Snake Island, ή αλλιώς νησί των Φιδιών, είναι ένα από τα πιο επικίνδυνα μέρη στον πλανήτη. Σε αυτό το μικρό, απομονωμένο κομμάτι γης, η φύση έχει πάρει μια σκοτεινή τροπή. Υπολογίζεται ότι υπάρχει κατά μέσο όρο ένα εξαιρετικά δηλητηριώδες φίδι, η χρυσίοχια Lancehead, σε κάθε τετραγωνικό μέτρο. Δεν υπάρχει ασφαλές σημείο να σταθείς, ούτε στιγμή για να πάρεις ανάσα. Το δηλητήριο αυτού του φιδιού είναι τόσο ισχυρό που μπορεί να λιώσει ανθρώπινο ιστό μέσα σε λίγα λεπτά. Προκαλεί εσωτερική αιμορραγία, νέκρωση και έναν αργό, βασανιστικό θάνατο. Και το χειρότερο, αυτά τα φίδια έχουν εξελιχθεί χωρίς φυσικούς θηρευτές, κάτι που τα κάνει πιο επιθετικά, πιο γρήγορα και πιο θανατηφόρα. Στο παρελθόν, λίγοι άνθρωποι προσπάθησαν να ζήσουν εκεί. Υπάρχουν ιστορίες για έναν φάρο και έναν φύλακα που βρέθηκε νεκρός περιτριγυρισμένος από φίδια. Από τότε, το νησί εγκαταλείφθηκε πλήρως. Σήμερα, μόνο το ναυτικό της Βραζιλίας έχει άδεια να προσεγγίσει το νησί. Και αυτό μόνο για αυστηρά ελεγχόμενες αποστολές. Η πρόσβαση για οποιονδήποτε άλλο είναι απαγορευμένη. Γιατί εδώ δεν υπάρχει σωτηρία. Μόνο σιωπή. Και χιλιάδες μάτια που σε παρακολουθούν από το έδαφος. 3. Αποθήκη σπόρων Σβόλμπορ, Νορβηγία. Βρίσκεται στο αρχιπέλαγος του Σβάλμπαρντ, βαθιά μέσα σε ένα παγωμένο βουνό της Αρκτικής. Παγκόσμια αποθήκη σπόρων του Σβόλμπορ είναι μία από τις πιο σημαντικές και ταυτόχρονα πιο αυστηρά προστατευμένες εγκαταστάσεις στον κόσμο. Κατασκευάστηκε με έναν πολύ συγκεκριμένο σκοπό. Να διασφαλίσει την επιβίωση της γεωργίας και της ανθρωπότητας σε περίπτωση παγκόσμιας καταστροφής. Στο εσωτερικό της φυλάσσονται πάνω από 1,2 εκατομμύρια δείγματα σπόρων από κάθε γωνιά της γης. Πρόκειται για καλλιέργειες ζωτικής σημασίας. Από σιτάρι και ρύζι μέχρι σπάνια και απειλούμενα φυτά. Η εγκατάσταση είναι θαμμένη βαθιά μέσα στο μόνιμα παγωμένο έδαφος, το λεγόμενο πέρμαφροστ, ώστε να διατηρούνται οι σπόροι σε ιδανικές συνθήκες, ακόμη και χωρίς ανθρώπινη παρέμβαση. Ακόμα και σε περίπτωση διακοπής ρεύματος, η φυσική ψήξη του περιβάλλοντος θα συνεχίσει να προστατεύει το περιεχόμενο για δεκαετίες. Η πρόσβαση είναι εξαιρετικά περιορισμένη.
μόνο ένας μικρός αριθμός επιστημόνων και εξουσιοδοτημένων οργανισμών έχει άδεια εισόδου. Δεν πρόκειται για ένα μέρος που μπορείς να επισκεφτείς, αλλά για μια παγκόσμια ασφαλιστική δικλείδα. Αν ποτέ ο κόσμος, όπως το ξέρουμε, καταρρεύσει αυτό το μέρος, ίσως είναι το κλειδί για να ξεκινήσει ξανά η ζωή. 4. Νησί Ποβέλια, Ιταλία. Βρίσκεται ανάμεσα στη Βενετία και το Λίντο και θεωρείται ένα από τα πιο σκοτεινά νησιά της Ιταλίας. Το νησί Ποβέλια κουβαλά μια ιστορία που λίγοι τολμούν να αντιμετωπίσουν. Κατά τη διάρκεια της επιδημίας της βουβονικής πανόλης, χρησιμοποιήθηκε ως ζώνη καραντίνας. Χιλιάδες άνθρωποι, που θεωρούνταν μολυσμένοι, μεταφέρονταν εκεί χωρίς επιστροφή. Στη συνέχεια, το νησί μετατράπηκε σε ψυχιατρικό άσυλο, όπου αναφέρονται ακραίες και σκοτεινές πρακτικές. Υπολογίζεται ότι πάνω από 100.000 άνθρωποι πέθαναν σε αυτό το μέρος. Και το πιο ανατριχιαστικό στοιχείο είναι ότι το έδαφος του νησιού λέγεται πως αποτελείται κατά περίπου 50% από ανθρώπινη στάχτη, αποτέλεσμα των μαζικών καύσεων. Σήμερα, η πρόσβαση στο νησί είναι αυστηρά απαγορευμένη για το κοινό. Δεν λειτουργεί ως τουριστικός προορισμός και η είσοδος χωρίς άδεια θεωρείται παράνομη. Το Ποβέλια δεν είναι απλώς ένα εγκαταλελειμμένο νησί. Είναι ένα μέρος όπου η ιστορία έχει αφήσει ανεξίτηλα σημάδια. Και ίσως κάποια από αυτά να μην έφυγαν ποτέ. 5. Δωμάτιο 39, Βόρεια Κορέα. Βρίσκεται στην καρδιά της Πιονγκιάνγκ, πίσω από κλειστές πόρτες και απόλυτη μυστικότητα. Το Δωμάτιο 39 θεωρείται μία από τις πιο ενιγματικές και σκοτεινές οργανώσεις της Βόρεια Κορέα. Πρόκειται για μια άκρως απόρριτη δομή που, σύμφωνα με διεθνείς αναφορές και έρευνες, έχει ως αποστολή τη δημιουργία εσόδων για το καθεστώς, με τρόπους που ξεφεύγουν από τα όρια της νομιμότητας. Συνδέεται με δραστηριότητες όπως παράνομη διακίνηση ναρκωτικών, πωλήσεις όπλων και κυβερνοεπιθέσεις που αποφέρουν δισεκατομμύρια. Η λειτουργία του είναι τόσο κλειστή που ελάχιστες πληροφορίες έχουν επιβεβαιωθεί. Δεν υπάρχουν επίσημες ξεναγήσεις, ούτε δημόσια πρόσβαση. Στην πραγματικότητα, κανένας εξωτερικός παρατηρητής δεν έχει δει ποτέ το εσωτερικό του χώρου που δραστηριοποιείται. Όσοι εργάζονται εκεί επιλέγονται προσεκτικά και λειτουργούν κάτω από αυστηρό έλεγχο. Το Δωμάτιο 39 δεν είναι ένα απλό κυβερνητικό γραφείο, αλλά ένας μηχανισμός που κινείται στις σκιές. Ένα μέρος που δεν φαίνεται στους χάρτες, αλλά επηρεάζει τον κόσμο περισσότερο από όσο φαντάζεσαι. 6. Τάφος του Τσιν Σιχγόν, Κίνα. Βρίσκεται κοντά στην πόλη Σιάν της Κίνας και ανήκει στον πρώτο αυτοκράτορα της Ενωμένης Κίνας, τον Τσιν Σιχγόν. Αν και ο χώρος είναι γνωστός για τον περίφημο πύληνο στρατό, το πραγματικό μυστήριο βρίσκεται βαθύτερα. Ο κύριος ταφικός θάλαμος δεν έχει ανοίξει ποτέ. Παρά τις σύγχρονες τεχνολογίες, οι αρχαιολόγοι αποφεύγουν να τον παραβιάσουν τόσο για λόγους προστασίας, όσο και λόγω των πιθανών κινδύνων που κρύβει. Σύγχρονες γεωλογικές μετρήσεις έχουν δείξει ασυνήθιστα υψηλά επίπεδα υδραργύρου στο έδαφος γύρω από τον τάφο. Αυτό ενισχύει τις αρχαίες καταγραφές που περιγράφουν ένα εσωτερικό περιβάλλον με ποτάμια και τάφρους από υγρό υδράργυρο σχεδιασμένα να αναπαριστούν την αυτοκρατορία του. Τα ίδια κείμενα αναφέρουν επίσης ότι ο τάφος έχει παγιδευτεί με θανατηφόρες βαλίστρες έτοιμες να ενεργοποιηθούν σε περίπτωση εισβολής. Αν και αυτά δεν έχουν επιβεβαιωθεί πλήρως, αποτελούν έναν από τους λόγους που ο θάλαμος παραμένει σφραγισμένος. Ένα μέρος που δεν έχει αγγιχτεί εδώ και πάνω από 2.000 χρόνια. Και ίσως κρύβει ακόμα μηχανισμούς που δεν ανήκουν στο παρελθόν, αλλά περιμένουν στο σκοτάδι. 7. Πύλη του Πλούτονα, Τουρκία. Στην αρχαία περιοχή της Ηρακλείας Λυκίας, στη σημερινή Τουρκία, βρίσκεται η μυστηριώδης
πύλη του Πλούτονα, γνωστή και ως Πλουτόουνιαν. Πρόκειται για μια τεράστια, πέτρινη πύλη χτισμένη πάνω σε ένα σεισμικό ρήγμα, που οι αρχαίοι πίστευαν ότι οδηγούσε κατευθείαν στον κόσμο των νεκρών. Το πιο τρομακτικό είναι ότι από το έδαφος αναβλύζουν συνεχώς αέρια διοξιδίου του άνθρακα σε συγκεντρώσεις θανατηφόρες για κάθε ζωντανό πλάσμα. Στην αρχαιότητα, οι ιερείς έριχναν ζώα μέσα στο άνοιγμα και παρακολουθούσαν πως πέθαιναν ακαριέα, πιστεύοντας ότι έτσι επικοινωνούσαν με τον Πλούτονα, τον θεό του κάτω κόσμου. Σήμερα, παρά την ανθρώπινη παρουσία γύρω από το χώρο, το αέριο παραμένει θανατηφόρο. Γεωλόγοι έχουν μετρήσει ότι το πλουτόνιο λειτουργεί σαν φυσικός θάλαμος αερίων, καθώς οι υπόγειες ρογμές του ρήγματος επιτρέπουν στο διοξίδιο να διαφεύγει συνεχώς. Περιοχή είναι επίσης γνωστή για τα ερείπια ενός αρχαίου ναού του θεού Πλούτονα, όπου οι πιστοί προσέφεραν θυσίες. Οι αρχαιολόγοι πιστεύουν ότι οι θρησκευτικές τελετές συνδέονταν άμεσα με τις φυσικές δυνάμεις του τόπου. Μια συνύπαρξη πίστης και θανάτου. Η πύλη του Πλούτονα δεν είναι απλώς μια αρχαία τοποθεσία. Είναι ένα μέρος όπου η φύση και η θρησκεία ενώνονται με τρόπους που καθυλώνουν, αλλά και σκοτώνουν. Ακόμα και σήμερα, η θνησιμότητα αυτού του τόπου δεν έχει εξαλειφθεί. 8. Απόρριτα αρχεία του Βατικανού. Βρίσκεται βαθιά μέσα στο κράτος της πόλης του Βατικανού και αποτελεί ένα από τα πιο μυστηριώδη και απόρριτα αρχεία στον κόσμο. Τα απόρριτα αρχεία του Βατικανού εκτείνονται σε 53 μίλια υπόγειων ραφιών, γεμάτα με χειρόγραφα, επιστολές και οικονομικά αρχεία που καλύπτουν περισσότερους από 12 αιώνες ιστορίας της Εκκλησίας. Η πρόσβαση είναι εξαιρετικά περιορισμένη. Μόνο ανώτατοι μελετητές με εξειδικευμένη άδεια και σαφή στόχο μπορούν να εισέλθουν. Δεν πρόκειται για μια απλή βιβλιοθήκη. Κάθε έγγραφο φυλάσσεται με απόλυτη ασφάλεια και αυστηρούς κανόνες και η παραμικρή παρέκκληση μπορεί να οδηγήσει σε αποκλεισμό ή άλλες χειρότερες συνέπειες. Ανάμεσα στα πιο σκοτεινά μυστικά που φέρεται να φυλάσσονται εκεί είναι προσωπικές επιστολές βασιλέων, διπλωματικά ντοκουμέντα, καταγραφές παραφυσικών φαινομένων και σπάνιες χειρόγραφες μαρτυρίες που δεν έχουν ποτέ δει το φως της δημοσιότητας. Ερευνητές που έχουν επισκεφθεί τα αρχεία περιγράφουν μια ατμόσφαιρα βαριά, σχεδόν υπερφυσική, όπου κάθε ράφι μοιάζει να κρύβει ιστορίες που θα μπορούσαν να αλλάξουν τον τρόπο που βλέπουμε την ιστορία της Εκκλησίας. Τα απόρριτα αρχεία του Βατικανού δεν είναι μόνο μια συλλογή εγγράφων. Είναι ένας θησαυρός γνώσης, ένας φάρος μυστικών που σφραγίζονται επί αιώνες, ένας κόσμος που λίγοι έχουν δει και ακόμη λιγότεροι έχουν κατανοήσει πλήρως. Αν ο κόσμος της γνώσης είχε έναν τόπο όπου το παρελθόν παραμένει απαγορευμένο, τότε σίγουρα είναι αυτός. Αν σου δινόταν η ευκαιρία να επισκεφτείς ένα από αυτά τα μέρη, θα το τολμούσες? Ή μήπως κάποια μέρη είναι καλύτερα να παραμένουν για πάντα, απαγορευμένα,